Η εξαίρεση των αμυντικών δαπανών από το έλλειμμα κάθε χώρας αποτελεί μια εξαιρετική περίπτωση για την πατρίδα μας, καθώς οι αμυντικές δαπάνες είναι αρκετά υψηλές. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα περιθώριο για μεγαλύτερες κοινωνικές δαπάνες, ιδίως φορολογικών ελαφρύνσεων. Το δεύτερο στοιχείο, το οποίο έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, είναι τα 150 δισεκατομμύρια, τα οποία μπορούν να αντιληφθούν από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων από όλες τις χώρες, προκειμένου να στηριχθούν οι εγχώριες βιομηχανίες, δηλαδή οι ελληνικές αμυντικές βιομηχανίες. Και το τρίτο και πιο σημαντικό είναι η κάλυψη των συνόρων. Η κάλυψη των συνόρων αποτελεί μια προτεραιότητα μεγάλη και σπουδαία για την πατρίδα μας, διότι οι αμυντικές δαπάνες αυτό το στόχο είχαν, να καλύψουν τα σύνορα, να καλύψουν την πατρίδα. Υπάρχει ένα θέμα το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε. Η Ευρώπη θα πρέπει να αποκλείσει οποιαδήποτε χώρα από επιχορήγηση αμυντικών δαπανών που να μην είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή να λάβουν χρήματα μόνο ευρωπαϊκές χώρες. Έτσι λοιπόν κλείνει οριστικά ο δρόμος της Τουρκίας, που ενδεχομένως να ήθελε από την πίσω πόρτα να μπει στην Ευρώπη.